Δεν μπορώ να πιστέψω πώς βγάζω από το 22 βίντεο, το πρώτο βίντεο ήταν στη 31 2022. Μπορώ να ψω. Είναι πολλά χρόνια βίντεο, bro. Είναι πολλά. Φαντάσου, εγώ γεννήθηκα το 16 και είμαι 9 χρονών. Και βγάζω περίπου από τα 6-7. 6-7. Τα έκανα. 5-4 βίντεο. Και απορώ γιατί δεν έχω πάρει καθόλου εγγραφές, ρε bro. Δεν είμαι σε πολλές εγγραφές. Δεν ξέρω καν πόσες έχω, μπορεί και 0. Μερικά βίντεο είναι κλειδωμένα. Έχω κάνει περίπου 200 κάτι βίντεο, 300-500. Να πω, να κάνω που έβγαλα πάρα προχθές. Πήρα ήδη 1 εκατομμύριο προβολές σε ένα shorts. Ja.